Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα σας δείξω μια ευκαιρία που δεν μοιάζει με καμία άλλη. Θα μιλήσουμε για παθητικό εισόδημα, χωρίς πωλήσεις, χωρίς άγχος, χωρίς πίεση. Η εταιρεία είναι αμερικάνικη και έχει βιολογικά προϊόντα υγείας και ευεξίας. Είναι μόλις 3 χρόνων, με ήδη 1,5 εκατομμύρια μέλη. Καθημερινή δυναμική ανάπτυξη παγκοσμίως. Είσαι στην αρχή ενός μεγάλου κύματος γιατί στην Ελλάδα είναι πολύ καινούρια, δεν την γνωρίζουν πολύ. Τι δεν χρειάζεται να κάνεις? Δεν πουλάς τίποτα. Δεν χρειάζεται να αγοράζεις προϊόντα. Δεν είναι υποχρεωτικό να φέρεις κόσμο. Εδώ υπάρχει ένα παγκόσμιο σύστημα spillover. Ακόμα και χωρίς να συστήσεις κανέναν, μπορείς να πληρώνεσαι με έως και $2.647 παθητικό εισόδημα το μήνα. Αρκετοί πραγματικοί άνθρωποι ήδη κερδίζουν έτσι. Μόνο με 8 ευρώ το μήνα που θα συμμετέχεις με τη συνδρομή σου, εξασφαλίζεις τη θέση σου στο παγκόσμιο Matrix. Αυτή είναι η μοναδική υποχρέωση σου για να μπορείς να λαμβάνεις παθητικό εισόδημα. Μόνο με 8 ευρώ το μήνα θα αλλάξεις τη ζωή σου. Ξεκινάς χωρίς επενδύσεις, χωρίς δεσμεύσεις. Εάν επιθυμείς, μπορείς να χρησιμοποιήσεις βέβαια και τα εξαιρετικά προϊόντα της εταιρείας, τα οποία είναι βιολογικά προϊόντα υγείας και ευεξίας, πιστοποιημένα, φυσικά και ασφαλή. Σε τιμές χονδρικής μέλους, χαμηλότερες από οπουδήποτε στον κόσμο. Δεν είναι υποχρεωτικά, απλώς είναι διαθέσιμα. Σκέψου το, γιατί να μην δοκιμάσεις κάτι που δεν απαιτεί τίποτα από σένα και θα σου προσφέρει υγεία, ευεξία και παθητικό εισόδημα με εύκολο και απλό τρόπο? Αν σου κέντρισε το ενδιαφέρον η πρότασή μου, στείλε μου μήνυμα ή γράψε ενδιαφέρομαι στα σχόλια. Θα σου εξηγήσω τα πάντα με απλά λόγια. Ευχαριστώ που με παρακολούθησες. Εύχομαι να κάνεις την σωστή επιλογή για το παρόν και το καλύτερο μέλλον σου. Τα λέμε στο inbox.